Κάποιοι λένε ότι θα σταματήσει στο YouTube. Όχι κάποιοι, εγώ. Εγώ το λέω ρε. Εγώ το λέω ρε. What? Ναι, τι θα είναι ο 90χρονος παππούς και θα συνεχίζω. Θα πεθάνω και θα βγάζω βίντεο από τον τάφο. Α! Όλοι οι YouTubers θα σταματήσουν το YouTube. Λογικά εννοείς σε λίγο. Άκου, ναι. Ναι, απλά δεν ξέρω πότε. Αλλά προς τα εκεί τα πάμε. Αλλά, ξέρεις τι. Άκου, να ξέρετε κάτι ρε παιδιά. Πάντως, όταν λέω παιδιά, δεν εννοώ παιδάκια. Εννοώ ρε παιδιά. Δηλαδή, μικρή μεγάλη. Όταν σταματήσω το YouTube, δεν θα χάθω. Δεν θα σταματήσω και τέλος και δεν θα με ξαναδείτε. Μάλλον, όταν σταματήσω το YouTube, θα κάνω live streams μόνο. Okay. Ξέρω ότι δεν γουστάρετε αυτό το πράγμα, αλλά δεν εννοώ. Ξέρεις τι, προτιμώ live streams, οπότε χες τα βίντεο. Γιατί πολλοί σταματούν τα βίντεο γιατί προτιμούν να κάνουν lives και τέτοια. Δεν θα σταματήσω τα βίντεο επειδή προτιμούν να κάνω lives. Απλά όταν σταματήσω θα κάνω lives για να μην χαθώ αυτό. Και εντάξει, εννοείται με τα lives θα πέσει το κανάλι. Πολύ βαριέστε τα lives, καταλαβαίνω. Αλλά απλά για να μην χαθώ. Και θα ανοίξω OnlyFans, που εκεί μπορείτε να με υποστηρίζετε. Θα βγάζω φωτογραφίες με τα πόδια μου και τις ρόγες μου. Και μπορείτε να τις αγοράζετε αν θέλετε και να με υποστηρίζετε και έτσι. Και από εδώ από εκεί να κάνω και live streams. Και να ανοίξω το TikTok. Σίγουρα θα ανοίξω το TikTok. Για να κάνω shorts. Γιατί τα shorts, παιδιά, σαν τέχνη, παιδιά, σαν τέχνη τα shorts. Michelangelo, some Michelangelo shit. Δηλαδή